Πριν αναφερθώ στο θέμα που με απασχολεί και πριν μοιραστώ μαζί σας προβληματισμούς, άμα θέλετε, διότι άμα περιμένετε παρουσίαση από μένα έτσι τεκμηριωμένη, δεν είναι. Και θα σας πω γιατί, διότι όπως προέκυψε από το προηγούμενο πάνελ, βρισκόμαστε σε μία περίοδο αναδιαρθρώσεων. Σκεφτείτε μόνο το μικρό κόσμο μας, τη χώρα μας. Η χώρα μας, το τι είναι σήμερα, το τι ήταν χθες και το τι είναι αύριο, μάλλον ενδείξεις έχουμε. Έτσι λοιπόν, σε πιο διευρυμένη εικόνα και την ναυτιλιακή βιομηχανία που υπηρετούμε και είμαστε ερωτευμένοι, πάλι σε περίοδο αναδιάρθρωσης βρίσκεται. Οπότε προβληματισμούς θα μοιραστώ μαζί σας. Πριν μοιραστώ μαζί σας τις σκέψεις μου, θα ήθελα να σας αναφερθώ σε τρία σημεία, τα οποία ειλικρινά μου έκαναν εντύπωση. Center of Excellence. Νιώθω υπερήφανος, νιώθω χαρούμενος, διότι αυτή η ιδέα συζητήθηκε μεταξύ των συναδέλφων μου στο Πανεπιστήμιο, στο Τμήμα Ναυτιλίας, πριν από μερικούς μήνες και να σας πω έκπληκτος βλέπω ότι αυτό είναι και πραγματικότητα. Και αυτό μου δίνει την ευκαιρία να σας πω ότι σαν δάσκαλος πλέον, εμείς στο Τμήμα Ναυτιλίας τι κάνουμε? Γνωρίζουμε, υλοποιούμε με ethics. Στα παιδιά μας, δηλαδή το mode, αυτό περνάμε. Η γνώση, η υλοποίηση με ethics. Αυτό είναι το τρίτο που πρεσβεύουμε στο δικό μας το τμήμα. Η δεύτερη παρατήρηση που θέλω να σας πω ήταν, Μανώλη, με την, άμα θέλει, με την πληροφορία που μας έδωσες, συνειδητοποιούμε ότι εδώ δεν είναι απλώς ένα αμφιθέατρο. Το αμφιθέατρο αυτό, φέροντας το όνομα Κρανιδιώτης και το τι σημαίνει, ειλικρινά είναι ένα τριχιαστικό. Και σε ευχαριστούμε πολύ, γιατί εγώ τουλάχιστον δεν το ήξερα. Και θα μοιραστώ την άποψή σου ότι αν ο Κρανιδιώτης ζούσε, θα είχαμε διαφορετικές ημέρες. Το προηγούμενο πάνελ, εμένα με άφησε άφωνο. Άφωνο. Επειδή συμμετέχω σε διάφορα συνέδρια, όμως ο πλούτος της γνώσης και της κρίσης του προηγούμενου πάνελ ήταν class A. Στους διοργανωτές, μπράβο. Και θα χρησιμοποιήσω τώρα ένα σκεπτικό, άμα θέλετε, που εδώ αρχίζει η δική μου προβληματισμή να πω στο κύριο θέμα. Όταν είμαστε στο σχολείο, μιλάμε για demand και supply, για ζήτηση και για προσφορά. Αλλά συνήθως, όλο το μυαλό μας πάει στο physical market. Δηλαδή στο iron ore, στο κάρβουνο, στο γκάζι, στα ξύνα και δεν ξέρω πού. Καιρός τώρα είναι να συνειδητοποιήσουμε μέρος της αναδιάρθρωσης, demand και supply, μιλάμε για financial markets. Άρα λοιπόν εγώ θα σας μιλήσω για το demand και supply στις financial markets δεδομένων των αναδιαρθρώσεων. Και θα μοιραστώ μαζί σας μερικούς προβληματισμούς. Άρα λοιπόν, ο τίτλος είναι Funding Cost. Εδώ δεν ήξερα τι να χρησιμοποιήσω. Cost to equity, cost to debt. Τι είναι? Πλέον έχουμε έρθει σε μια άλλη εποχή. Τα πράγματα αναδιαρθρώνονται, αλλάζουν και άμα θέλετε αυτός ο όρος είναι και λίγο generic. Funding cost. Και πάμε να δούμε τι είναι. Είναι αυτό που σας είπα, demand και supply, αλλά στο financial markets.
λέμε capital investment, να μην επαναλάβω τι είπαν οι προηγούμενοι ομιλητές μας, ότι πράγματι υπάρχει activity, υπάρχει μεγάλη κινητικότητα στη ζήτηση των επενδύσεων, δηλαδή οι άνθρωποι επενδύουν, οι Έλληνες πρωτοστατούν τις επενδύσεις αυτές, όπως ανέφερε ο Μανώλης, τις υποστηρίζουν τα ναυπηγεία, διότι από πίσω υπάρχουν κοινωνικά προβλήματα. In any event, το αποτέλεσμα είναι ότι βλέπουμε μία ενεργή κινητικότητα από το demand side των βαποριών, δηλαδή παραγγέλνονται βαπόρια. Έτσι. Όμως, αν σκεφτούμε λίγο τον υπολογισμό, από τη μια πάντα είναι τα assets, δηλαδή το investment, από την άλλη πάντα είναι το financing, right? Άρα λοιπόν παίρνει το θέμα. Εδώ μιλάμε, ας πούμε, άμα σκεφτείτε στην πατρίδα μας, δεν υπάρχουν τράπεζες. Προηγουμένως μιλούσαν για negative asset value ο κ. Μπουδουρόγλου και αναφερόταν στην ναυτιλιακή εταιρεία. Με στεναχώρια θα σας πω ότι σήμερα όλο το τραπεζικό σύστημα, το ελληνικό και όχι μόνο, είναι με negative asset value. Δεν υπάρχει περιουσία. Αυτό και μόνο να σκεφτούμε αυτά που έλεγε ο Μανώλης προηγουμένως, να τα πάμε πιο δομημένα, είναι δεν μπορούμε να βάλουμε τα προβλήματα κάτω από το χαλί. Δεν μπορούμε να τραβήξουμε το χαλί. Γι' αυτό διατηρούμε και το χαλί. Διότι έτσι και τραβήξουμε το χαλί τώρα, εγώ δεν θα μιλήσω για την Ελλάδα, θα μιλήσω για την Γερμανία. Όντως, υπερβαίνει τα 100 δις. Να το δούμε λοιπόν, να το δούμε πιο διευρυμένα. Άρα λοιπόν, τι γίνεται τώρα από την άλλη πάντα, από το supply side, από το financing? Εκεί υπάρχει κενό. Κοιτάξτε την τελευταία παρατήρηση. For small to medium ship owners, zero bank finance available. Και είπε ο προηγουμένως ο κ. Βαθιάς ότι τουλάχιστον στο Πειραιά είμαστε 800-900 εταιρείες. Τι γίνεται, αυτοί οι άνθρωποι που ψωνίζουν? Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Και πώς παραγγέλνουν? Δηλαδή υπάρχει demand, πέφτουν οι παραγγελίες, δεν υπάρχει το supply of capital. Τι γίνεται? Εδώ λοιπόν τα πράγματα έχουν αρχίσει και αλλάζουν. Να ένας καινούριος όρος. Shadow banking. Shadow banking, και εγώ δεν ξέρω να σας το πω τι. Αλλά είναι όλο εκείνο το shadow που καλύπτει την εξίσωση. Εντελώς unregulated. Γιατί είναι unregulated? Γιατί αυτό το banking δεν έχει καταθέσει μας. Γιατί άμα σκεφτείτε, τι σημαίνει μια τράπεζα? Σημαίνει κατά κύριο λόγο καταθέσεις, επενδύσεις. Αν λοιπόν από ένα τραπεζικό οργανισμό του βγάλεις τις καταθέσεις, που σημαίνει ότι δεν εφαρμόζεται το Βασιλεία, τι μένει? Μένει ένα banking entity το οποίο δεν είναι banking. Αυτό εγώ θα το έλεγα shadow banking, μπορεί να είμαι και λάθος. Κοιτάξτε τώρα τι γίνεται. Αυτή η εικόνα μου άρεσε πάρα πολύ. Για δέστε, εκεί είπα Βασιλεία, δηλαδή να πούμε regulations και ό,τι άλλο γύρω στο industry. Κοιτάξτε πώς πιέζεται αυτό το πράγμα. Ναι, αλλά κάπου θα εκτονωθεί. Αυτή η εικόνα νομίζω τα λέει όλα. Άρα το gap μεταξύ financial demand and financial supply, και το λέω έτσι γιατί κοιτάξτε να δείτε, λέει παραγγέλνω ένα πλοίο. Τι σημαίνει αυτό? Το πλοίο είναι πακεταρισμένα λεφτά. Γιατί όταν λέει εγώ παραγγέλνω ένα container ή παραγγέλνω ένα LNG ή κάνω οτιδήποτε, για μας financiers δεν είναι τίποτε άλλο, είναι ένα κουτί από λεφτά. Άρα, λεφτά ζητάω, λεφτά πρέπει να βρω. Για μας πρακτικά, είπε ο κ. Σαρόγλου, εγώ θέλω γύρω. Τι το κάνεις εσύ? Το κάνεις container? Δεν με ενδιαφέρει. Το κάνεις LNG? Δεν με ενδιαφέρει. Το κάνεις dry? Δεν με ενδιαφέρει. Λέει, εγώ θέλω γύρω. Εγώ σου δίνω λεφτά
και θέλω λεφτά. Και εσύ, επειδή είσαι ο εξειδικευμένος, κάντο σε ένα κουτί που θα κάνει μεταφορές. Πρακτικά δηλαδή, όλοι σκεπτόμαστε oversupply, demand κτλ. Αλλά πίσω από όλο αυτό το πράγμα υπάρχει το universe του financial demand και του financial supply. Και εφόσον το financial supply, δεδομένων των προβλημάτων, όχι των ελληνικών τραπεζών, σας λέω, εγώ θα αναφερθώ στις γερμανικές τράπεζες, διότι προς έκπληξή μας δεν μιλάει κανείς. Ήθελα να ξέρω τα προβλήματα των KGs, πού είναι? Στην Ελλάδα είναι. Τα προβλήματα των KS, πού είναι? Στην Ελλάδα είναι. Όχι, στη Γερμανία είναι. Άρα λοιπόν, είναι αυτό που το λέμε shadow banking και για να έχουμε κοινή γλώσσα, λέω ότι είναι εκείνο το entity το οποίο δεν έχει καταθέσει. Και άμα δεν έχει καταθέσει, είμαι ένας επιχειρηματίας. Και θα πει κάποιος, καλά, μα έχεις καταθέσει, δεν είσαι επιχειρηματίας. Είσαι under scrutiny. Πολύ. Τώρα, τι θα μπορούσαμε να σκεφτούμε? Private equity, pure equity providers, pure debt providers, άκουσα τον όρο credit fund. Αυτό δεν το έχω ακούσει. Γιατί, τι λες? Καινούργια πράγματα, καινούργιες έννοιες. Και βλέπετε το τελευταίο, shadow banking institution like hedge funds often take on risks that mainstream banks are either unwilling or not allowed. Εδώ είναι το εκεί. Regulate, lack of regulation. Σημαίνει ότι κάνουν τα λεφτά πιο εύκολα και κερδίζουν τα λεφτά πιο εύκολα. Εδώ την εξέλιξή τους, ακόμα κοιτάξτε αυτόν τον όρο εκεί, 300 billion, στην αφιλία μόνο 4. Άρα έχει χώρο, πολύ. Πολύ χώρο. Και άμα δούμε risk return, μάλλον έτσι φαίνεται. Μάλλον έτσι φαίνεται. Risk return wise. Και αν όλα αυτά συμβαίνουν στις αγορές, οι χρήστες τώρα πρέπει και αυτοί να αλλάξουν. Δηλαδή, κοιτάξτε, έχω ένα παράδειγμα. Ας υποθέσουμε 70-30, 70 equity, 30 debt. Και ο equity provider ζητάει 20% και ο debt provider ζητάει 5%. Άρα το κόστος κεφαλαίου για αυτή την επένδυση είναι 15,5%. Κοιτάξτε το διπλανό. Εάν αλλάξεις το καλάθι, δηλαδή πας στο σούπερ μάρκετ εκεί που πουλάνε λεφτά και τα αλλάξεις λίγο, μπορεί να βρεις funds providers οι οποίοι λένε επειδή δουλεύω σε unregulated αγορά, εγώ θέλω 10%. Και κοιτάξτε, το κόστος της επένδυσης κατεβαίνει. 13%. Και τώρα εδώ είναι που εμείς πρέπει να ξανασκεφτούμε, να μάθουμε καινούργια πράγματα, γιατί άμα πας σε ένα επιχειρηματία και λέει, κοίταξε να δεις, εγώ θα σου δώσω λεφτά με 10%. Και λέει, μα τι λες τώρα? Εγώ παίρνω από την εθνική με 3%. Εγώ παίρνω από την FDB 5%. Εγώ δεν μπορώ να τα δέξω. Έτσι νομίζει. Έτσι νομίζει. Και κοιτάξτε. Παρόλο ότι αγοράζει λεφτά με 10%, έχει την απόδοσή του 25%. Ενώ φαίνεται ότι εγώ ξέρεις δεν αντέχω γιατί η FDB μου δίνει με 4%. Δεν μπορώ να σου δώσω σε ένα 10% γιατί δεν αντέχω. Έτσι νομίζει. Όμως, το αποτέλεσμα είναι
ότι ο equity provider, παρόλο ότι θα πληρώσει 10%, η απόδοση είναι 25%. Κοιτάξτε, θα μπορούσαμε να συνεχίσουμε on and on, γιατί και εγώ να σας πω, αναδιαρθρώνω τη γνώση. Γι' αυτό σας είπα ότι αυτά που ξέραμε χθες δεν ισχύουν σήμερα. Δηλαδή, εμείς διδάσκαμε όταν ο Θεός έβρεχε λεφτά, όπως έλεγε ο Μανώλης, και λέγαμε ποιος είναι ο ιδιοκτήτης, και λέμε οι equity holders. Άμα κάνετε την ίδια ερώτηση σήμερα, ποιος είναι ο ιδιοκτήτης, εγώ δεν ξέρω. Literally δεν μπορώ να σας πω. Γιατί. Ας υποθέσουμε ότι έχεις ένα βαπόρι, αξία βαποριού, και έχει ένα δάνειο 6 εκατομμύρια. Τότε, δεν ξέρω πώς να το πω, ο equity έχει κάθε λόγο να στηρίξει τη δουλειά, γιατί έχει at stake 4 εκατομμύρια. Αν δεν το στηρίξει, θα χάσει 4 εκατομμύρια. Πάμε διάδρομο. Δάνειο 10, αξία βαποριού 6. Ποιος είναι ο ιδιοκτήτης? Αν πάτε και πείτε, μερίκα, πρέπει να πληρώσεις, για να έρθω στο 0, πρέπει να πληρώσω 4 για να έρθω στο 0. Και από εκεί και έπειτα να χτίσω ενδιαφέρον. Άρα, και ας μείνουμε με αυτή την έκφραση. Τα πράγματα έχουν αλλάξει. Οι καιροί μας καλούν να σκεφτούμε διαφορετικά και όχι τι τόπο πληρώνω, διότι πλέον δεν ισχύει. Τι return έχω? Αυτή είναι η σωστή ερώτηση. Άμα μπω σε αυτή τη δουλειά, σε αυτό το βαπόρι, τι return έχω? Σας ευχαριστώ πολύ. Δεν θα σχολιάσω ακόμα Καλησπέρα και από μένα. Ονομάζομαι Παπανής, δουλεύω για την τράπεζα BNP στο γραφείο της Αθήνας, στο Σιδνή. Χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί είμαι και εδώ από το Πανεπιστήμιο Δουλειά, στο τμήμα χρηματοοικονομικής τραπεζικής. Θα κάνω μια συνοπτική παρουσίαση της τράπεζας στο λειτουργικό της και σε παγκόσμιο επίπεδο και σε ελληνικό επίπεδο, στην ελληνική αγορά. Και αξίζει να τονίσουμε ότι έχει και πρωταγωνιστική θέση, όπως είπε ο κ. Σιραδάκης πριν, και στην ελληνική αγορά και στην παγκόσμια αγορά. Θα ξεκινήσουμε με κάποια εισαγωγικά στοιχεία για την τράπεζα. Οι περισσότεροι γνωρίζουν την DNB ως ναυτιλιακή τράπεζα. Στην ουσία όμως, ναι, συμφωνούμε, είναι η μεγαλύτερη ναυτιλιακή τράπεζα στον κόσμο, αλλά παρόλα αυτά είναι και μια full commercial bank, που παρέχει ένα πλήρες φάσμα υπηρεσιών στον τραπεζικό τομέα, το οποίο είναι και στο retail επίπεδο και στο corporate banking, με ένα διεθνές δίκτυο. Ενδεικτικά έχει 2,3 εκατομμύρια πελάτες σε retail και 200.000 εταιρικούς πελάτες. Και ας πούμε λίγα ιστορικά στοιχεία για να καταλάβετε και λίγο το track record της τράπεζας. Από το 1822 έχει ιδρυθεί, εισήχθη στο χρηματιστήριο του Όσλο το 1992, αλλά παρόλα αυτά το νορβηγικό δημόσιο παραμένει κύριος μέτοχος της τράπεζας με 34%. Επίσης, είναι από τις λίγες τράπεζες στην Ευρώπη που πραγματοποιεί κέρδη τα τελευταία χρόνια με την υπάρχουσα κατάσταση στο χρηματοοικονομικό κλάδο, το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Όπως επίσης
και έχει και ένα δείκτη κεφαλαιακής επάρκειας της τάξης του 12,1%, το οποίο αυτόματα την κατατάσσει στην 10η θέση παγκοσμίως όσον αφορά την κεφαλαιακή διάρθρωση. Και αυτό το αντικείμενο τελευταίο είναι ένα πράγμα το οποίο συζητείται πολύ έντονα από το management των τραπεζών αυτή τη στιγμή παγκοσμίως. Προχωρώντας, εδώ είναι ενδεικτικά κάποια καταστήματα της τράπεζας, δείχνοντας τη διεθνή της παρουσία στο διεθνές περιβάλλον. Έχουμε κυρίως καταστήματα σε σημεία ναυτιλιακού ενδιαφέροντος, τα οποία είναι ενδεικτικά στη Σιγκαπούρη, στη Σανχάη, στο Μπέργεν, στο Ελσίνκι, στο Αμβούργο. Όλα αυτά δείχνουν το focus της τράπεζας στον ναυτιλιακό κλάδο, με χαρτοφυλάκιο 30 δισεκατομμυρίων δολαρίων, το οποίο μοιράζεται στο shipping, στο offshore και στα logistics. Επίσης, έχουμε μεγάλο ενδιαφέρον τον τελευταίο καιρό και στον κλάδο της ενέργειας, ο οποίος είναι πάρα πολύ αναπτυσσόμενος τον τελευταίο καιρό. Η τράπεζα δίνει μεγάλη έμφαση σε αυτό. Εδώ έχουμε την κατανομή του χαρτοφυλακίου της τράπεζας, όπου ενδεικτικά και λόγω και της θέσης της Νορβηγίας, αλλά και γενικά λόγω του volume των assets, το offshore κατέχει την κυρίαρχη θέση, έχει 23%, ακολουθεί το gas με 13% και το container επίσης με 13%. Αξίζει να σημειώσουμε ότι ο λόγος που αυτοί οι κλάδοι υπερέχουν των υπολείπων, των παραδοσιακών κλάδων, είναι επειδή είναι μεγάλης κεφαλαιακής έντασης. Εδώ αξίζει να πούμε ότι πέρα από τον παραδοσιακό τραπεζικό δανεισμό, η DNB έχει και ένα προφίλ ως investment bank στο shipping, καθώς παρέχει ένα πλήρες φάσμα προϊόντων, όπως είπαμε, λειτουργεί ως σύμβουλος και ανάδοχος σε IPOs, σε αυξήσεις κεφαλαίων, σε εκδόσεις εταιρικών ομολόγων. Επίσης, είναι σύμβουλος σε εξαγορές και συγχωνεύσεις, είτε από τη μεριά του πολιτή, είτε από τη μεριά του αγοραστή. Αυτό επίσης αξίζει να τονίσουμε ότι είναι πολύ σημαντικό, γιατί όλες αυτές οι δραστηριότητες αποτελούν σημαντική πηγή εισοδήματος για την τράπεζα, γιατί δεν δεσμεύουν κεφάλαια, το οποίο είναι key, νομίζω, στη συγκεκριμένη αγορά. Εδώ τώρα θα δώσουμε κάποια highlights της τράπεζας, τα οποία θα δείξουν τη θέση στο παγκόσμιο τραπεζικό χάρτη. Ξεκινώντας, βλέπουμε εδώ τα league tables για Ucranians στα κοινοπρακτικά δάνεια παγκοσμίως, όπου η BNP κατέχει την πρώτη θέση τα τελευταία χρόνια, βλέπουμε και το 11 και το 12. Εδώ κάτι που αξίζει να σημειωθεί, βλέπουμε ότι υπάρχει μια τάση deleverage των τραπεζών, καθώς τα μεγέθη, τα final holds που κρατάνε είναι αρκετά λιγότερα σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια. Επίσης, έχουμε νομίζω την τιμή εδώ να έχουμε και κάποια ελληνικά transactions για Έλληνες εφοπλιστές στα Tombstones δεξιά, όπου ενδεικτικά μπορούμε να πούμε ότι η τράπεζα έχει κάνει arrange το deal του κ. Αγγελικού της Maran Gas στα 9 LNGs 1,25 δισεκατομμύρια. Επίσης, έχουμε το deal για τον κύριο Προκοπίου στα 465 εκατομμύρια και το deal για την εταιρεία του κυρίου Λιβανού επίσης στα 272 εκατομμύρια. Οπότε βλέπουμε ότι όλες αυτές είναι μεγάλες συναλλαγές που η τράπεζα έχει κάνει arrange και την καθιστούν και πρώτη στο συγκεκριμένο industry. Συνεχίζοντας, βλέπουμε επίσης πρωταγωνιστικό ρόλο έχουμε και στο private και public equity market. Είναι αρκετά deals εδώ αξιόλογα. Μπορούμε να πούμε ενδεικτικά για Έλληνες πελάτες πάλι το private placement του κυρίου Οικονόμου με την Ocean, όπως επίσης και το IPO της Gaslow. Προχωρώντας τώρα σε κάποια στοιχεία για την ελληνική αγορά και το γραφείο της Αθήνας, που ίσως και έχουν περισσότερο ενδιαφέρον στη συζήτηση. Η τράπεζα έχει παρουσία στην ελληνική αγορά από το 1990, είτε μέσω του γραφείου της Αθήνας, είτε μέσω του γραφείου του Λονδίνου. Το γραφείο εγκαινιάστηκε, το καινούργιο γραφείο της Αθήνας εγκαινιάστηκε το 2007, το οποίο βρίσκεται στο κέντρο της Αθήνας. Έχουμε ένα χαρτοφυλάκιο της τάξης των 20 και παραπάνω πελατών αυτή τη στιγμή και το συνολικό χαρτοφυλάκιό μας είναι στα 2,8 δισεκατομμύρια δολάρια. Δεν έχουμε και τον κύριο Πετρόπουλο να μας πει και το ranking. Είναι η τέταρτη, νομίζω, τράπεζα αυτή τη στιγμή στο exposure. Προχωρώντας, εδώ βλέπουμε ότι τα τελευταία χρόνια η τράπεζα έχει επικεντρωθεί σε δραστηριότητες σε συνεργασία με export credit agencies, της Ασίας κυρίως,
Έχουμε κάνει αρκετά transactions τα τελευταία χρόνια. Από το 2010 έχουμε 12 out of τα 17 συνολικά transactions που έχουν γίνει για Έλληνες πελάτες με involvement των ECAs, συνολικής αξίας $2 δισεκατομμυρίων. Τα περισσότερα από αυτά έχουν υπογραφεί στα πλαίσια της ευρύτερης επίσημης εμπορικής συμφωνίας μεταξύ της ελληνικής και της κινέζικης κυβέρνησης, παρουσία πρωθυπουργών. Την προηγούμενη εβδομάδα κάναμε arrange 2 deals τα οποία υπογράφηκαν παρουσία του Έλληνα και του Κινέζου πρωθυπουργού κατά τη διάρκεια του πρωθυπουργικού ταξιδιού στην Κίνα. Επίσης, μεγάλο focus είχαμε τον τελευταίο χρόνο και στη χρηματοδότηση LNGs, τα οποία αποτελούσαν ίσως το hot κομμάτι της αγοράς στον προηγούμενο χρόνο και συνεχίζουν να έχουν. Επίσης για μεγάλους πελάτες. Εδώ αξίζει να σημειωθεί ότι για τα LNG συγκεκριμένα, επειδή έχουν πάρα πολύ μεγάλη αξία τα πλοία από μόνα τους, ότι χρειάζονται περισσότερες τράπεζες για να χρηματοδοτήσουν και να κάνουν μύτα αυτά τα μεγάλα tickets, το οποίο μπορεί να συνεπάγεται είτε ένα μεγάλο αριθμό τραπεζών, είτε involvement κάποιων ECAs, όπως Korea Exim και China Exim, που θα πούμε συνέχεια. Εδώ είναι το slide με τα ECAs, τα Export Credit Agencies. Βλέπουμε ότι ο κύριος λόγος που έχουμε επικεντρωθεί στη συνεργασία με τα ECAs είναι ότι οι παραδοσιακές εμπορικές τράπεζες δεν είναι πια εδώ για να παρέχουν τις ναυτιλιακές χρηματοδοτήσεις που χρειάζονται. Βλέπουμε τις ελληνικές τράπεζες να είναι εκτός αγοράς, βλέπουμε γερμανικές τράπεζες να έχουν τα δικά τους προβλήματα εσωτερικά, οπότε εκεί υπάρχει ένα χρηματοδοτικό κενό το οποίο προσπαθούμε να καλύψουμε σε συνεργασία με τα ECAs. Επίσης, κάτι άλλο σημαντικό είναι ότι οι Έλληνες εφοπλιστές έχουν ένα πολύ μεγάλο ποσοστό των παραγγελιών στα πλοία στην Ασία, στην Κίνα, στην Κορέα και ο ρόλος των ECAs είναι πάρα πολύ σημαντικός εδώ γιατί χρηματοδοτούν, έχουν ας πούμε, το mandate να χρηματοδοτήσουν και να ενισχύσουν οικονομικά τα τοπικά ναυπηγεία, πολλά τα οποία αυτή τη στιγμή έχουν προβλήματα ρευστότητας, προκειμένου να επιτευχθούν όλες οι παραγγελίες και να παραδοθούν τα νεότερα στα βαπόρια. Επίσης, κυρίως έχουμε συνεργασία με την China Export Bank και με την Korea Export Bank. Έχουμε την K-Sur επίσης, η οποία λειτουργεί κάπως διαφορετικά από τις άλλες δύο τράπεζες, παρέχει ασφάλεια έναντι του δανείου. Οπότε αυτό στην ουσία τι σημαίνει, σημαίνει ότι η εμπορική τράπεζα που συνεργάζεται δεν δεσμεύει κεφάλαια. Γιατί υπάρχει μεγάλη εγγύηση και insurance cover από τη μεριά της Κορεάτικης Τράπεζας. Και αυτό έχει effect στο pricing φυσικά. Εδώ αξίζει επίσης να πούμε ότι το shipping αρχίζει και στρέφεται, όπως βλέπουμε, σε πιο σύνθετους τρόπους χρηματοδότησης. Αυτοί οι τρόποι χρηματοδότησης διαφέρουν με το παραδοσιακό με ποια είναι, με την έννοια ότι παλιά ο εφοπλιστής πήγαινε, χτύπαγε την πόρτα της τράπεζας του, της Relationship Bank, ήθελε ένα δάνειο, έκανε ένα bilateral transaction και έπαιρνε το βαπόρι. Τώρα τα πράγματα έχουν αλλάξει, δεν είναι τόσο εφικτό πια αυτό. Οπότε νέα εργαλεία έχουν μπει στη μέση για να χρηματοδοτήσουν αυτές τις παραγγελίες. Και υπάρχουν βέβαια κάποια προβλήματα. Τα προβλήματα, τα challenges είναι ότι και μπορεί να είναι πιο ακριβά αυτά τα εργαλεία και μπορεί να είναι και πιο πολύπλοκα, πιο σύνθετα. Οπότε απαιτούν και κάποια πλέον γνώση και ευελιξία. Και το άλλο επίσης πολύ σημαντικό που απασχολεί είναι ότι οι ελληνικές παραδοσιακές μονοκάναβες εταιρείες, τα SPCs που λέμε, δεν έχουν μεγάλο transparency. Οπότε όταν κάποιος θέλει να κάνει την γραφή, την αναδοχή, το underwriting, χρειάζεται κάποια οικονομικά στοιχεία από τις εταιρείες αυτές που δεν μπορούν να τα δώσουν όμως αυτές οι εταιρείες. Όπου και αυτό είναι ένα μεγάλο challenge. Τώρα συνοπτικά, κάποια πράγματα τα οποία αξίζει να τονίσουμε είναι ότι πρώτον, υπάρχει μια αγορά δύο ταχυτήτων. Καλώς ή κακώς, υπάρχουν τα top tier names, που είναι οι παραδοσιακοί πελάτες με μεγάλη επιφάνεια, με ενισχυμένους ολογισμούς, με συσσωρευμένη ρευστότητα από τα προηγούμενα χρόνια, που έχουν πρόσβαση και μπορούν να υποστηρίξουν τους παραδοσιακούς κλάδους, τα tankers, τα bulkers, και από την άλλη έχουμε και εταιρείες οι οποίες δεν έχουν πρόσβαση καθόλου στην τραπεζική αγορά και παρουσιάζουν σημαντικά προβλήματα ρευστότητας. Οι μόνοι δύο τομείς που βλέπουμε εμείς και συζητήσαν και οι προηγούμενοι ομιλητές που έχουν κερδοφορία αυτή τη στιγμή είναι τα LNGs, τα μεγάλα LNGs και τα offshore vessels. Αλλά και πάλι εδώ υπάρχουν restrictions με την έννοια ότι είναι ακριβά assets και τα δύο, και από τη μεριά του offshore και από τη μεριά του LNG. Για να πάρεις ένα LNG πρέπει να ξοδέψεις 200 εκατομμύρια. Για ένα offshore vessel το οποίο έχει πολύ μεγάλη τεχνογνωσία πάνω του, Σαββακόλ, μπορεί να χρειαστείς και 600-700 εκατομμύρια.
Οπότε μιλάμε για αστρονομικά μεγέθη σε σχέση με τους παραδοσιακούς κλάδους της ναυτιλίας, που αυτομάτως βάζουν πάριες στους πιο πολλούς υποψήφιους επενδυτές. Επίσης, το μεγάλο ζήτημα πια στην ναυτιλιακή αγορά είναι ο χρόνος. Το πόσο θα διαρκέσει η κρίση. Και αυτό έχει δύο έννοιες. Η μία έννοια είναι το κατά πόσον οι εταιρείες θα μπορέσουν να χρηματοδοτήσουν συνεχώς τα ελλείμματα που έχουν από τη ζημιογόνα ναυλαγορά. Και το άλλο θέμα είναι το κατά πόσον οι τράπεζες θα μπορέσουν να υποστηρίξουν τους πελάτες τους που αντιμετωπίσουν σοβαρά προβλήματα ρευστότητας. Και είτε κάνουν κρίση στα covenants, είτε δεν έχουν cash, είτε το equity, όπως είπαμε πριν, έχει γίνει στην ουσία αέρας πια. Οπότε είναι αρκετά δύσκολα τα πράγματα όσον αφορά αυτό το κομμάτι. Υπάρχουν ευκαιρίες βεβαίως, υπάρχουν ευκαιρίες και σε συγκεκριμένους κλάδους. Ήταν ο κ. Μαφιάς πριν εδώ, όταν κάποια εταιρεία είναι τοποθετημένη εδώ και καιρό και έχει αποκτήσει συγκεκριμένη τεχνογνωσία και είναι, ας πούμε, ο forerunner στον κλάδο αυτό, έχει πολύ μεγάλες προοπτικές να πετύχει, όπως π.χ. στα LPGs. Αυτό δίνει κάποια πλεονεκτήματα, όπως επίσης και στη δευτερογενή αγορά υπάρχουν σημαντικές ευκαιρίες, γιατί τα πλοία αποτιμώνται σε τιμές πάρα πολύ χαμηλές. Παρ' όλα αυτά, πιστεύουμε ότι υπάρχει φως στην άκρη του τούνελ και από τη μεριά της ζήτησης, προφανώς, αλλά και από τη μεριά της προσφοράς, που παρότι ακούμε ότι υπάρχουν πάρα πολλές παραγγελίες ακόμα και προκειμένου να παραδοθούν τα πλοία, τα νούμερα έχουν δείξει ότι έχουν γίνει λίγο πιο rationalized ποσοστία με το υπάρχον fleet σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια. Αυτά, ευχαριστώ πολύ. Όλα μου ήσουν σαν γνήσιος αυτοζήτησα πάνω που και θα έλεγα κιόλας μας είπες και ωραία καλά πράγματα για την τράπεζα, αλλά λίγα γιατί είναι ακόμα πιο μεγάλη. Εκεί να έσαστε να μας βοηθάτε ως τελική ναυτιλία να δώσουμε δουλειές. Ο επόμενος ομιλητής είναι εσείς οι νέοι να μάθετε την πλάκα της. Είναι εξαιρετικός, γνώστης και μας προστατεύει όλους εμάς που είμαστε στην ναυτιλία. Είναι ο κ. Κωνσταντίνου από την ΕΣΤΕΔΙΑ και θα μας μιλήσει για τα πώς μπορεί κάποιος έξυπνος άνθρωπος της ναυτιλίας να πάει να σηκώσει χρήματα από τα χρηματιστήρια. Ευχαριστώ για το μήνα. Είμαι ο Δημήτρης Κωνσταντίνου και είμαι υπεύθυνος του ναυτιλιακού τμήματος της ΕΣΤΕΔΙΑ Διεθνώς. Πιθανόν να ξέρετε, η ΕΣΤΕΔΙΑ είναι μια εταιρεία που παρέχει και συντηρητικές και φορολογικές υπηρεσίες. Δραστηριοποιούμαστε αν δεν κάνω λάθος στον αριθμό σε 130 χώρες με 165.000 professionals στο δυναμικό μας. Στην Ελλάδα έχουμε ένα πολύ έντυπο και δυνατό τμήμα που ασχολείται αποκλειστικά και μόνο στην ναυτιλία, στα 75 άτομα. Λοιπόν, ήδη όπως νομίζω ακούσατε στο προηγούμενο σύστημα αλλά και σε αυτό, το financing στην ναυτιλία είναι κυρίως από τρεις πηγές. Το traditional, που σαν πριν πήγε με πληρωθεί στην τράπεζα και έκανε μια συμφωνία και προχώρησε. Είναι τα private equity funds, τα οποία δεν ξέραμε και παλιά, θα έλεγα στην Ελλάδα τα πάνε και αυτά, ίσως δεν κάτι ιδέηση τόσο πολύ. Και ο τρίτος βέβαια τρόπος είναι τα capital markets. Τα κεφαλαία αγορές, για να τις προσεγγίσει κάποιος, κάποια ώρα κάνει την αρχή. Και αυτό είναι που λέμε το IPO, η πρώτη δημόσια εγγραφή που κάνει μια εταιρεία. Είναι το IPO, το Initial Public Offering, έτσι όπως είναι να το λέμε, και αυτό είναι ένα ταξίδι, δηλαδή δεν είναι τόσο απλό, ειδικά στις μέρες που έχουμε σήμερα, που δεν είναι τόσο εύκολες, δηλαδή δεν είμαστε τόσο στην εποχή του 4 και του 5 που ήταν όλα πολύ πιο απλά. Λοιπόν, η διαδικασία για να πάει κάποιος μια εταιρεία στις κεφαλαγορές είναι στην ουσία μετασχηματισμός. Είναι μια εταιρεία η οποία πρέπει να μετασχηματιστεί στην ουσία για να μπορέσει να ετοιμαστεί
για να πάει στις αγορές, γιατί πρέπει να δεχτούν οι αγορές. Και συνήθως πάει γιατί θέλει να αξιοποιήσει τις ευκαιρίες καλύτερα και να δώσει αξία στους μετόχους της. Το IPO, δηλαδή η διαδικασία της εισαγωγής σε ένα χρηματιστήριο, είναι πολύ μικρή σε σχέση χρονικά εννοεί η διάρκεια της, σε σχέση με την όλη προετοιμασία. Θεωρητικά μπορεί κάποιος να γίνει public σε 2 με 3 μήνες, 4 μήνες, αλλά για να καταφέρει αυτό θα πρέπει να ξεκινήσει πολύ πιο πριν να ετοιμάζεται. Και έχουμε δει ότι να ξεκινάνε και 2 χρόνια πριν, και 2,5 χρόνια πριν. Έχουμε δει και να ξεκινάνε πολύ πιο αργότερα, αλλά 18 με 24 μήνες είναι το ιδανικό timing για να ξεκινήσει κάποιος να ετοιμάζεται. Και συνήθως είναι σε τρεις φάσεις. Η πρώτη φάση βέβαια θα πρέπει να γίνει το έτοιμο. Πρέπει να ετοιμαστεί η εταιρεία. Και για να ετοιμαστεί θα πρέπει να έρθει να βρει τους ανθρώπους, την ομάδα, η οποία θα ασχοληθεί τόσο και με operational θέματα, όσο και με accounting, με financial reporting. Πρέπει να βρει ένα board, άρα πρέπει να οργανωθεί από πριν και να ετοιμαστεί. Δηλαδή δεν μπορεί να πει ότι προχωράμε. Επίσης πρέπει να ξέρει ότι η εταιρεία μπορεί να ετοιμαστεί για να πάει public, αλλά δεν σημαίνει αυτό που λέγαμε πριν, υπάρχουν και άλλα alternatives. Άρα θα πρέπει να κάνει ανά πάσα στιγμή evaluate κατά πόσο μπορεί να ετοιμαστεί για IPO, αλλά υπάρχει ο τραπεζικός δανεισμός, υπάρχει το private equity, άρα θα πρέπει πάντα να κάνει evaluate μέχρι την τελευταία στιγμή που θα πάρει απόφαση αν θα παραμείνει στο IPO, αν θα κάνει κάποιο συνδυασμό, ίσως και να το αποφασίσει να πάρει. Και το timing της αγοράς. Το timing της αγοράς συζητείται πάρα πολύ σήμερα. Θα ακούσουμε και μάλλον θα πούμε για παράθυρο σήμερα. Γιατί στο πάλι συνέχεια λένε πρέπει ένα παράθυρο και μιλάμε για εβδομάδες. Που σημαίνει θα πρέπει να είσαι έτοιμος, πώς είναι γενικά στο timing της αγοράς, να είσαι εσύ έτοιμος, το δικό σου timing πρέπει να είσαι εσύ έτοιμος, που πρέπει να εκπαιδευτείς ακόμα και το παράθυρο της μιας εβδομάδας. Μετά από το readiness, έρχεται βέβαια το question. Θα πρέπει σε κάποια φάση να αρχίσεις να τρέχεις το project. Και πρέπει να έχεις βέβαια τη σωστή ομάδα έτοιμη. Και λέω τη σωστή ομάδα γιατί σε κάποια φάση θα πρέπει να κρατήσει τη διαδικασία του λεγόμενου roadshow, που σημαίνει θα πας στην Αμερική, θα πας στο Λονδίνο, θα πας σε αγορές στον Καναδά, του Βαλού, για να πουλήσεις με την καλή έννοια το story σου. Και μπορεί οι αγορές να είναι καλές, μπορεί όλες οι άλλες προϋποθέσεις να είναι εκεί, αλλά αν δεν μπορέσει μια εταιρεία να πουλήσει το story της, θα είναι μια μεγάλη αποτυχία. Δηλαδή, εγώ έχω δει project να σταματάνε γιατί ο πλειοκτήτης ο ίδιος δεν ήταν διατημένος να κάνει αυτό, να συμμετάσχει σε αυτό το roadshow. Και οι shareholders, οι μελλοντικοί, θέλουν να βλέπουν τον άνθρωπο, θέλουν να βλέπουν ποιος είναι αυτός που θα διαχειρίζει τα λεφτά του. Βέβαια, πρέπει να έχει και τους external advisors. Οι external advisors είναι οι investment bankers, οι ελεκτές, άρα πρέπει να διαλέξει ανθρώπους και να είναι ικανοί από πριν, ώστε να ακολουθούν όλα τα προβλήματά σου. Και κυρίως θα πρέπει να έχεις τον χρόνο και την εφηβίδα σε θέματα τα οποία θα πρέπει κυρίως λογιστικά που μπορεί να αντιμετωπίσεις. Γιατί το να στήσεις τον deal και με ποια πλήρια θα πας και πόσα πλήρια θα βάλεις ή με τι βάγη θα πας σε τάξη, αλλά μετά υπάρχουν τα reporting requirements που μπορεί και πάλι από την πρόσφυγη να σταματάνε στο τέλος, λίγο πριν μάλλον ξεκινήσουν, γιατί δεν είχαν εμβαθύνει η εταιρεία από την αρχή σε accounting και reporting issues του, τα οποία πρέπει να επιληθούν. Και πολλές φορές γίνονται αυτά τα λεγόμενα deal breaks. Ωραία, το corporate governance είναι βέβαια κάτι που έρχεται μετά. Είπαμε πρέπει να υπάρχει ένα corporate director. Συνήθως οι εταιρείες έχουν, θα δείτε, οι εταιρείες έχουν
και πεζογόνος independent directors, δηλαδή δεν μπορεί να έχει έναν board να το executive, πραγματικά δεν έχει στην εμπιστοσύνη το επενδυτικό. Και στο τέλος, βέβαια, εντάξει, έρχεται η ώρα που γίνεται ο organization. Απέναντι βέβαια, κάποιοι που κάνουν κυρίως να παραδώσει αυτά που έχει υποσχεθεί. Έτσι, δηλαδή, είναι καλά το τι λέμε, το τι γράφουμε στα documents που φοράνε, το τι παρουσιάζουν στα roadshows, έρχεται όμως η ώρα που θα πρέπει να παραδώσουν. Νομίζω ότι στην ώρα μου έτσι. Συνήθως θα ακούσετε πάντα στα project όταν γίνεται κάποια καθυστέρηση και γίνεται ένα call για το project, το πρώτο που ξεκινάνε λέει καθυστερούν οι accountants, άρα δεν θα γίνει. Λοιπόν, έτσι. Έτσι, θα πειράζει αυτό. Λοιπόν, έχετε ακούσει πολλές φορές να γίνεται συζήτηση. Είμαι private γιατί να πάω, public, κάνω την εξαρτησία μου και τώρα είναι και πιο κρίτης, δηλαδή δεν κάνω τη συζήτηση καθημερινά. Άρα υπάρχουν, εγώ τα λέω benefits και obligations, δεν λέω μήνυση. Άρα, σίγουρα οι μέλη που αυξάνονται οι αξιολογήσεις του κόσμου, υπάρχει κεφάλαιο και μπορεί να ανεξαρτησία τουλάχιστον, στο να βάζει κεφάλαιο για να κάνεις την εξέλιξη της εταιρείας. Σίγουρα υπάρχουν παραπάνω opportunities. Στη διαδικασία, εάν είσαι η public company, η διαδικασία είναι μια καλύτερη αγορά από σήμερα θα έλεγα. Για να πάρεις πρόσθετη χρηματοδότηση, θα έλεγα μπορούσε ότι μπορεί να γίνει μέσα σε μία εβδομάδα από την ώρα που παίρνει την απόφαση η εταιρεία. Όταν είσαι ήδη μόνος πάνω. Και με τη σωστή προετοιμασία. Σου ανοίγει βεβαίως τον δρόμο για συγχωνεύσεις και αγορές. Σίγουρα μια εταιρεία που είναι public είναι πολύ πιο credible προς τους οποιοδήποτε τρίτο, για αυτούς είναι supplier, για αυτούς είναι shareholder, ακόμα και ο προσωπότης. Και βέβαια το προφίλ της είναι πολύ πιο, σε μεγαλύτερο βαθμό, πιο ψηλό. Τώρα υπάρχουν βέβαια υποχρεώσεις, έτσι όλα τα καλά έχουν και αυτά που έχει κακά, αλλά είναι υποχρεώσεις. Θα πρέπει οι μέτοχοι να είναι πάντα ενήμεροι για το τι γίνεται. Μια ιδιωτική εταιρεία έχει συνήθως ένα μέτοχο, πάντα και μέλη της οικογένειας του, άρα το να ενημερώνεις σε ένα οικογενειακό κύκλο. Εδώ όμως πρέπει να είσαι πάντα έτοιμο να ενημερώνεις και να κάνεις και το ακόμα το δύσκολο, να κάνεις δίπλα εκτελέσεις στα δικά του. Γι' αυτό ακούσατε και βλέπετε ότι για τις public εταιρείες ο αναλυτής λέει ότι βλέπω την μετοχή να είναι στο 60, στο 65, για πάει στο 63 αρχίζει η κριτική και γιατί πήγε το 63, αν πάει στο 70 δεν κανένας δεν λέει τίποτα. Αλλά και ένας είναι να χάσει από το στόχο, αρχίζουν και οι ερωτήσεις. Λοιπόν, άρα είναι και για τα operations και για την οικονομική κατάσταση, κάτι που είναι πολύ επίκαιρο σήμερα. Δηλαδή το προηγούμενο πάνε τα είπε όλα. Ειδικά ένα site που είχε σε κύριο του με τις εταιρείες είναι σε non-compliance με τα δάνεια. Σημαίνει ότι έχουν πρόβλημα αναχρηματοδότηση των δανείων τους. Και οι προσπάθειες που γίνονται με τις τράπεζες. Και βέβαια το risk management. Είναι βέβαια χρόνος και χρήμα. Το οποίο βέβαια είναι πάντα σχετικό. Η αρχική διαδικασία μπορεί να είναι όντως χρόνος και χρήμα, αλλά νομίζω ότι όταν μπει στο πάπ και η εταιρεία και οι διαδικασίες θα έχουν πολύ πιο ανώτερη. Υπάρχει το reporting, και μιλάμε εδώ για financial reporting, το οποίο σχεδόν κάθε τρίμηνο όλες οι εταιρείες υποχρεώνται να δίνουν αποτελέσματα. Και βέβαια υπάρχουν και regulators. Είτε αυτό είναι στην Αθήνα, που λέγεται βέβαια κακώς χειριστικό της εταιρείας, αλλά είναι το ρωτήριο για Αμερική κυρίως. Και ειδικά η Αμερική, τα roots είναι αρκετά αυστηρά και θα έλεγα ότι το compliance είναι απαραίτητο και δεν σηκώνει καθόλου νερό. Και το corporate governance, βέβαια, όπως πάντα, η τελική διακυβέρνηση είναι μια μεγάλη αλλαγή, η οποία κοστίζει και σε χρόνο και σε χρήμα.
Τώρα, άρα στην ουσία είναι ένα σχηματισμό. Αλλάζει η οργάνωση, το leadership και το management, δηλαδή οι shareholders του management πρέπει να είναι έτοιμοι γι' αυτό. Οι εταιρείες είναι transparent, δεν υπάρχει πια θέλω να πω αυτό, θέλω να πω το άλλο, θέλω να πω το άλλο. Υπάρχουν κανόνες γιατί μπορεί να μην πεις. Κανόνες γιατί μπορεί να μην πεις. Σίγουρα αλλάζει το ownership structure, δεν υπάρχουν και 100% μέτρες, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είναι απαραίτητα κακό. Και βέβαια πρέπει να κάποιος το παραδίδει αυτά το πώς είναι. Νομίζω αυτά. Πού βγαίνει αυτή η ευκαιρία είναι από καμιά άλλη δεκαετία και νομίζω ξεκινήσαμε κάποτε με το 1958, το στέμα του 2001, η πέμπτη για το Τσάπος του 2001, το 2004, το πέμπτη είχαμε άλλα τρία μεγάλες μέρες που την 2001 να κατέβει στη Νέα Υόρκη. Μετά είχαμε την Golden Port στο Λονδίνο, 6 ωμέγα, το 7 ήταν η Globus που ξεκίνησε με το A, ήταν στην ίδια αγώνα να κάνουμε μια γραφή στο Nasdaq. Είχε λέει κάρις πάλι στο Λονδίνο, μείωσαν στο 7, το 10 και στα Μάρια προς άπως, σχετικά προς και δεν γίνονται και τα πολλά εκτός. Νομίζω γίνανε πολύ δύσκολα που γίνονται. Και η Dynamic στο 10, η Globus έχει πάει στο 10 και το τελευταίο που είχαμε ήταν που είναι το offshore operation στις δράσεις του Γιώργου Χρονού που πήγε public. Αυτά από μένα νομίζω ότι σήμερα κανένας δεν έχει ότι είμαστε όλοι σε μια μεγάλη κρίση, αλλά νομίζω ότι δεν πρέπει να είμαστε απεσιόδοξοι και εξαιρετικοί, γιατί υπήρχε κάτι το οποίο βάζεται πάρα πολύ. Είναι και ειλικρινός, αλλά και ο Σολυγγενής δεν πέρασε από τις κρίσεις, αλλά τις επέρασε η ναυτιλία. Αλλά νομίζω ότι αυτό τα λέει όλα. Το οποίο για μου βάζει πάρα πολύ. Δηλαδή, αυτό που λέει ότι ο Θεός πρέπει να ήταν πλειοκτήτης, δεν υπάρχει περίπτωση. Πήγε και βάλε τις πρώτες ύλες μακριά από εκεί που τις χρειάζονται, πέταξε μετά και το νερό ανάμεσα και σήμερα το 90% κινείται με βαπόρια. Άρα, ούτως ή άλλως τα φορτία 90% φαντάζομαι ότι μπορούμε να διαχειρίσουμε μόνο. Ευχαριστώ. Προσέξατε πώς ένας auditor σου βγαίνει πάντα να είναι σωστός. Κάποια στιγμή που τελείωνε ο χρόνος του, είδες, μου λέει, του πιάσαμε τον χρόνο, μια χαρά είμαστε. Και οπότε λέμε, ναι, εμείς εντάξει, χειροκροτήσαμε, οπότε μετά χάρηκε και λέει, μας αρέσω, λέει, να συνεχίσω. Λοιπόν, οπότε, επειδή πήρε μια χαρά το χρόνο και μπορούμε να κάνουμε κάποια συζήτηση, δεν θα χρησιμοποιήσουμε το δικό μου presentation, δηλαδή παρόλο το έτοιμα που έχουμε από την παρουσίαση του κυρίου Πετρόπουλου, γιατί θέλω πιο πολύ να κάνουμε κάποια συζήτηση, αλλά θέλω να σας δείξω 2-3 κομμάτια για να σας ερωτήσω λιγάκι για να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις. Πρώτα απ' όλα να δούμε μια επισφράγγιση αυτών όλων που υπόθηκαν τόσο στο προηγούμενο όσο και στο σημερινό slide, στο πάνελ αυτό, είναι το τι έγινε το άνοιγμα των Ελλήνων στην Κίνα. Από τη μία μεριά επάνω βλέπετε την πλατεία, είναι προχθεσινή αυτές τις φωτογραφίες, τώρα γύρισα εγώ χθες από την Κίνα, δικές μου φωτογραφίες από το Blackberry, βλέπετε το τι αναμένει εκεί από Ευρωπαϊκή πόλη, έτσι. Και όπου βλέπετε την ελληνική σημαία στο στήλο μαζί με πίσω από το Πορτιγάκι, από το Πορτιγάκι, όπου ήταν η επίσκεψη του Πρωθυπουργού. Και βλέπετε και μια φωτογραφία κάτω δεξιά, στο Κογκρέσο μέσα, όπου είναι εκπρόσωποι 5 ελληνικών ναυτιλιακών εταιρεών. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει ποτέ στα χρονικά. Είχε ξαναγίνει πριν από 2 χρόνια, όταν πάλι υπογράφησαν κάποιες συμφωνίες. Και μάλιστα μπορώ να σας πω ότι εδώ είσαστε και πάρα πολύ τυχεροί, γιατί σε αυτό το πάνελ έχετε 2 από τους οργανισμούς, οι μοναδικοί που συμμετέχουν και στις 2 υπογραφές. Ο ένας είναι η DNP και ο άλλος είναι η δικιά μου μικρή εταιρεούλα που πάντα εγώ είμαι από τη μεριά των Κινέζων και βοηθάω την ελληνική ναυτιλία. Λοιπόν, έτσι πρέπει
Παλιός και ο κύριος Μπενιάμης και ο κύριος Βασιλάκης στην Άνεμη. Λοιπόν, και εδώ είναι από την υπογραφή μπροστά στους πολιτικούς. Αυτό είναι εντάχει το βουνό που έγινε στην χρηματοδότηση της παγκόσμιας οικονομίας και νομίζω ότι αυτό τα λέει όλα και επιβεβαιώνει τόσο σε ένα μεγάλο βαθμό τον κύριο Μέρικα για το scarcity που είδαμε στις παγκόσμιες αγορές μετά το 2008. Βλέπετε πόσο έπεσε η χρηματοδότηση. Αλλά βέβαια επιβεβαιώνει και τους άλλους δύο μιλητές, οι οποίοι είπαν απλά ότι εδώ είμαστε, εμείς δίνουμε λεφτά για την PNP και από την άλλη και ό,τι το που τους βλέπει όλες τις τράπεζες και τους πάντες, λέει η ναυτιλία ποτέ δεν πεθαίνει γιατί ο Θεός έβαλε στη γη και έτσι από μόνοι μας. Λοιπόν, αυτό που έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να δούμε έτσι πόσο έχει πεθάνει το syndicated market, αυτά που μας είπε ο κύριος Μέρικας, και βέβαια και από πού έρχονται τα χρήματα. Για να καταλήξουμε μετά σε κάτι σημαντικό που θα δείτε εδώ στο πρώτο τρίμηνο του 2012, εν αντιθέσει με το 2007 ή το 2008, κυρίως το 2008, κοιτάξτε τις πορτοκαλοκόκκινες μπάρες, πόσο μικρές είναι σε σύγκριση με το σύνολο, ενώ το πράσινο είναι μόνο το bank debt. Το πορτοκαλί είναι το equity και το καφέ κόκκινο ή το σκοτωμένο αίμα είναι τα bonds, τα ομόλογα. Κοιτάξτε πώς έχει αλλάξει η αγορά και αν θέλετε κάποιο εκεί πέρα μέσα στο κόκκινο είναι και αυτό που το shadow banking που έλεγε ο κύριος Μέρικας, έναν ορισμό ο οποίος μου άρεσε το σπάνι που βάζει με το φιτάρι. Λοιπόν, και τελικά φτάσαμε σε ένα σημείο όπου και αυτό υπόθηκε, αυτό είναι ένα presentation που το βγάλουμε τώρα τελευταία στιγμή για να κάνουμε ένα summary. Ποιος έχει ανάγκη να υποστηρίξει την χρηματοδότηση, έχει αυτός που κάνει πλοίαση κατά κύριο λόγο. Έχει όμως και άλλους ανάγκη να την υποστηρίξει. Και αυτός που θέλει να έχει πλοία στην αγορά για να μην πληρώνει μεγάλο τάβλο. Άρα ο trader, αυτός που εισάγει, αυτός που εξάγει. Και αν δούμε ποιος είναι ο μεγαλύτερος trader αυτή τη στιγμή του κόσμου, είναι ο βιομήχανος του κόσμου, που όλοι οι βιομηχανίες του κόσμου δεν είναι πουθενά άλλο παρά είναι η Κίνα. Άμα δούμε την παραγωγή. Τόσο λοιπόν έχει ανάγκη η Κίνα να παίρνει από του Θεού τις άκρες, τις πρώτες ύλες, αλλά έχει και ανάγκη πάλι να εξάγει τα προϊόντα της προς πώληση είτε στην Ευρώπη είτε στην Αμερική, αλλά όχι μόνο σε αυτές τις δύο, γιατί υπάρχουν και άλλες αναπτυσσόμενες περιοχές. Οπότε έχουμε τα τρία μεγάλα κράτη που είναι ουσιαστικά οι κατασκευαστές και όπως πολύ ωραία σας έδειξε ο Νικόλας, το μόνο που ξέχασε να πει είναι για το Japanese Export Credit και το Japanese ανάλογο όπως έχουμε το Sinosure και το K-Sure έχουμε και στην Ιαπωνία και έχουν φοβερά στράκια στην Αφρικάνη. Ουσιαστικά είναι ένας οποιοσδήποτε που μπορεί να πάει να σηκώσει και λεφτά από την Ιαπωνία, εάν βεβαίως ο πελάτης είναι αποδεκτός από ποιους, από τα ναυπηγεία. Γιατί το να ανοίξεις λογαριασμό σε ναυπηγείο της Ιαπωνίας δεν είναι πάντα στη διαμέστρα. Πρέπει να είναι σίγουροι ότι είσαι εκεί, η τράπεζά σου είναι εκεί και ότι θα αποτελέσει για τους ίδιους διαφήμιση. Είναι όπως ήταν το Gucci παλιά, δεν το πουλούσαν όπου να είναι, δεν είχε ανοίξει η αγορά. Έλεγε είσαι ωραίος, είσαι ωραία, Μέρικα εσύ έπρεπες, εγώ δεν έπρεπες, δεν πάει. Λοιπόν, οπότε ουσιαστικά με αυτόν όλο τον ανταγωνισμό βλέπετε με τους Κίνες τι έγινε εκεί πέρα και όλοι αυτοί χρηματοδοτούν και θα συνεχίσουν να χρηματοδοτούν. Και ουσιαστικά ένα άλλο πράγμα που ήθελα να βάλουμε μέσα στη συζήτηση είναι το γεγονός ότι πλέον έχουμε μεγάλες τράπεζες της Ανατολής και κυρίως της Κίνας να βρίσκεται στο ψηλό level της παγκόσμιας αγοράς. Ναι, οπωσδήποτε δεν απαιτείται άμεσα η PNP από να αποθέμενες συγκεκριμένες 50 χρόνια να περάσουν, πρόκειται να φτάσουν στο πράγμα αυτό, αλλά
αλλά ουσιαστικά σε θέμα δυνατότητας χρηματοδότησης από μεριά Κινέζικων τραπεζών, κορεάτικων, κυρίως Κινέζικων να μιλήσουμε, υπάρχει μια μεγάλη δυνατότητα. Βλέπουμε αυτές τις τράπεζες που ήδη έχουν δώσει μετά στην Αυστραλία. Παλιότερα πριν από 5 χρόνια δεν είχαν δώσει τίποτα. Και πριν από 7 χρόνια δεν υπήρχε τίποτα. Λοιπόν, βλέπουμε βεβαίως και άλλες καινούργιες τράπεζες να μπαίνουν στην αγορά, να σας δοθεί αυτό το presentation. Εδώ υπάρχει το swap analysis, δεν θα πάμε πολύ. Απλώς θέλω να σας πω ότι το export credit είναι ένας μηχανισμός ο οποίος έρχεται να συμπληρώσει και να μην διωγγώσει το shadow banking που μας έλεγε ο κ. Μέρικας και ουσιαστικά δεν είναι ένας καινούργιος μηχανισμός, άρχισε από το 1906 και μόλις το 1990 πήγε και η Κίνα. Από εκεί και ύστερα αρχίζουμε και ανεβαίνουν όλα τα πράγματα. Τώρα βλέπουμε ότι $1 έξω από τα 8 που δίνεται στο World Trade είναι χρηματοδοτημένα μέσω αυτού του μηχανισμού. Για να καταλάβετε, οι παλιότεροι το ξέρουν λιγάκι, κάποτε στην Ελλάδα για να μπορέσουμε να αναπτυχθούμε, είχαν οι σοφοί εκείνης της εποχής, είτε συνταγματάρχες ήταν δημοκράτες, είχαν κάνει την ΕΤΣΒΑ, η Τράπεζα Κοινωνικής Αναπτύξεως, και έδινε, χρηματοδοτούσε τους Έλληνες να κάνουν επιχειρήσεις. Και αυτές, επειδή μετά βρίσκαμε πιο φθηνά τα δανεικά, γυρίσαμε το 1995. Έτσι. Εδώ είμαστε μόνοι του κύριου στην Τράπεζα. Λοιπόν, η δεσμευμένη είναι 30% πάλι για τα ECA σε αυτό. Βλέπετε πόσο ξεκάθαρα προχωράνε τα sitting volumes τόσο από την Κίνα, την Κορέα και την Ιαπωνία και από την Νορβηγία, από όπου ο πρόσωπος είναι ο Νικόλας εδώ πέρα. Λοιπόν, εδώ ήθελα να τελειώσω. Αυτή είναι τα papers. Δεν θα κάνω ανάλυση, ούτε του structure. Απλώς θα τελειώσω με αυτήν εδώ την ωραία υπογραφή που βλέπετε εκεί πέρα. Εγώ δεν έχω περιληφθάσει την γραβάτα, αλλά είναι εκεί ο κ. Κοδρούγου που υπέγραψε τα 69 εκατομμύρια. Και ας μου επιτρέψει ο φίλος μου Νικόλας, να του πω ότι η China Development Bank, η οποία εκπροσωπούμε στην Ελλάδα, είναι η μόνη τράπεζα κινέζικη που κάνει, και τώρα θα την ακολουθήσει και η Exit, ακριβώς directly, δηλαδή bilateral, δηλαδή από την τράπεζα προς τον Έλληνα εφοπλιστή, χωρίς τη συμμετοχή ξένης τράπεζας. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι κακή η συμμετοχή της ξένης τράπεζας, γιατί η Λίβια έκανε μεγάλο αγώνα για να βάλει τους Κινέζους, όπως παράλληλα μεγάλο αγώνα κάναμε και εμείς για να βάλουμε και τους δικούς μας τους Κινέζους μέσα. Και έτσι έχουμε αυτά όλα τα ωραία τα αποτελέσματα, με σκοπό να καλύψουμε τα 5 εκατομμύρια. Οπότε είδατε και το φωτορεπορτάζ τώρα της Κίνας, δεν το έχουν δει ούτε δημοσιογράφοι. Είναι special δώρο αυτό από μένα στο Πανεπιστήμιο Πειραιά και σε όλους σας. Λοιπόν, και από εδώ και πέρα θα δεχτούμε ερωτήσεις. Έχουμε κάποια ερώτηση? Εγώ θέλω, μπράβο, έτσι απονέμω. Ευχαριστώ για το νέο σου. Το όνομα την Αποστόλη σίγουρα θα αποναψώ. 46 ηλικία, οπότε νέο σου. Και δεν πρέπει. Πες σου. Είμαι καλοζωημένος. Η ερώτηση είναι προς τον κύριο Μερίκα. Συγχαρητήρια για το πάνω. Το πρώτο είναι σχολιασμός, το δεύτερο είναι ερώτηση. Σχολιασμός ως προς το θέμα που είπατε, το εκεί σε σύγκριση με το IRR. Αυτό προέρχεται από την προσωπική άψογα και από συζητήσεις με τους επιχειρηματίες. Ναι, μένει σημαντικότερα, αλλά ειδικά τώρα που οι ναυλώσεις είναι και λίγο περίεργες, το να πληρώνει τους στόχους με καθένα credit record είναι ένα θέμα. Δηλαδή, δεν ξέρω αν το κατάλαβα καλά, αλλά είπατε σε σχέση με στόχους IRR, το IRR είναι περισσότερο σημαντικό και πρέπει να το κυνηγάμε, το return δηλαδή. Συμφωνώ εν μέρει με την έννοια του θέμα των τόκων, ειδικά όσο το credit record που κρατάνε στις τράπεζες οι επιχειρηματίες, είναι ένα θεματάκι, τουλάχιστον για μένα. Το δεύτερο, η ερώτηση είναι σχεδόν πάνω σε αυτό. Όταν πάμε στην αναλογία 70% lending πέρα της κοντό equity, με το θέμα του collateral, τι γίνεται? Δηλαδή, πλέον έχουμε ένα ψηλό ποσοστό δανεισμού. Σε άλλα industries αυτό έχει οδηγήσει σε sale και leaseback. Και
Απλώς θα ήθελα λίγα τις θέσεις σας. Ευχαριστώ. Είναι ένα κενό που έμεινε εκεί πέρα και πρέπει σήμερα. Κοιτάξτε να δείτε. Ας πάμε 70-30. Και πάμε σήμερα. Νομίζω η γενική απάντηση στην ερώτησή σας είναι Τάνη Ζεβαλέρη. Τι εννοώ. Σε άλλες εποχές 70-30, τεχνοκρατικά μιλώντας, έχει τεράστια προβλήματα. Γιατί θα σου θυμίσει το ρέκορτ πίσω. Αν όμως σήμερα δώσει 70-30, σκεφτείτε ότι η επένδυση σε βαπόρι έχει ένα national head. Δηλαδή σήμερα η αξία του βαποριού, ξέρω εγώ, σε μιλάω για second. Έτσι. Όταν είναι 10 εκατομμύρια έτσι. Από κάτω αυτό η αξία είναι χεντζαρισμένη με την αξία του ματσαλίου. Έτσι, ναι. Άρα λοιπόν, για να πει η τράπεζα να κάνει λεφτά, δεν μιλάω για κάπου, αυτό. Αλλά η ουσία του θέματος για να πει να κάνει λεφτά σημαίνει ότι πρέπει να κατρακυλήσει η αγορά του ματσαλίου. Έτσι, ναι. Γιατί μπορεί να φαίνεται στην ουσία 70-30 υψηλός ο δανεισμός, αλλά σε ποια τιμή. Και τώρα που οι αγορές όλοι λέμε ότι είναι στα επίπεδα του 80, το downside risk όχι δεν υπάρχει, αλλά σίγουρα είναι πολύ περιορισμένο. Γιατί η natural hedge είναι η αξία του ασφαλείου. Τρέψτε μου να πω μέσα. Και βέβαια είναι τα κάτω της σημασίας, τα οποία είναι ένα δεσμό. Άμα θέλουμε λίγο να αφήσουμε εκεί που είχαμε την τελευταία συζήτηση στο προηγούμενο πάλι, με αυτό εδώ που συζητάμε τώρα. Το 80 μιλούσαν κατά κόρον το σκράπ. Τώρα με το σχόλιο που έχουμε, που ουσιαστικά πιθανότητα ακόμα και σήμερα που μιλάμε να είναι ακόμα μονοψήφιος, ο μέσος όρος ηλικίας, τουλάχιστον σε θέμα weighted average, άμα το βάλεις με το δολάριο την αξία των πλοίων, ναι, σίγουρα έχουμε πολύ νέο όρο. Εν πάση περιπτώσει δεν έχουμε 22-23 χρονών πλοία μέσο όρο όπως είχαμε τότε. Λοιπόν, εκεί θα συμφωνήσω ότι άμα πάμε μόνο σε αυτό το χετζάρισμα, δηλαδή πάμε στα second hand που έχει ένα στόλο πάνω από 15 χρόνια, εκεί ουσιαστικά ναι, πας και το θέλεις εκεί πέρα και λες έχω αυτό το πλαφόν, οπότε έχω και μια δυνατότητα να κάνω μια αποπληρωμή πολύ χαλαρή για να το βοηθήσω τον πελάτη μου να προχωρήσει. Το θέμα είναι τι γίνεται με το 70-30 όταν έχεις ένα new build. Και το καλό εν αντιθέσει υπόθηκε στο προηγούμενο πάνελ. Το καλό εν αντιθέσει με τα παλιά χρόνια της δεκαετίας του 80 είναι ότι πιθανότατα μια παραγγελία, πέραν από άλλα καλά που κάνει, που βγαίνεις εσύ σαν shipping company και λες, κοιτάξτε εγώ επενδύω τώρα στη νέα τεχνολογία πλοίων με τα eco design, με τα βγάλανε προχθές έμαθα στην Κίνα ότι βγήκε second generation of eco design. Λοιπόν, ακόμα δεν έχουμε δει ένα eco design ουσιαστικά να τρέχει να αποδίδει, και second generation. Λοιπόν, και εγώ σαν εταιρεία λέω, πάω και βγαίνω στην πιάτσα και λέω στους πελάτες, στους traders, ορίστε, εγώ είμαι μαζί σας, πιστεύω στην αγορά, πιστεύω στους relations που έχω μαζί σας για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε. Οπότε πετύχω και πάω και βάλω. Εάν σκεφτούμε ότι πάω και αγοράζω ένα βαπόρι μέτροπλο, ίσως είναι και μια καλή τοποθέτηση των χρημάτων μου, είτε είναι 70-30, είτε είναι 50-50, είτε είναι 90-10, είτε ακόμα είναι και 90-10, με την απλή υπόθεση ότι ένα
πόσο θα κρατήσει αυτή η κρίση μεγάλη. Έχω μια αισιοδοξία από εδώ και πέρα. Δεν μπορεί το ΚΕΙΠ να είναι στα 4.000 και στα 5 με τίποτα. Από την άλλη βλέπω ουσιαστικά πράγματα να αλλάζουν στην αγορά. Βλέπω χώρες να θέλουν να εισάγουν φοβερά φορτία. Και δεν είναι η Κίνα κατά κόρον αυτή τη στιγμή, αλλά βλέπουμε μια Ινδία να αναπτύσσεται. Βλέπουμε μια Ινδονησία τριβή. Βλέπουμε 400 εκατομμύρια Βραζιλιάνων, πώς είναι 300 εκατομμύρια να θέλουν και αυτοί να δημιουργήσουν μεσαία τάξη. Έχει αλλάξει ο πλανήτης. Οπότε φεύγουμε από εκείνη τη μεριά και μπορούμε, εγώ το βάζω στο τραπέζι και συζήτηση, μπορεί να φαίνεται και μια λογική το ότι πού να βάλει τα λεφτά του ένας καραβοκύρης, ένας ευρωβουλευτής και όλα αυτά, όταν το μόνο καλό που ξέρει να κάνει είναι ναυτιλία. Δηλαδή είναι καλύτερα να τα βάλει σε ένα κατασκευαστή στην Αυστρία ή στη Ρωσία. Ή στην παλιότερα, τη δεκαετία του 80 και του 80, είχαν αυτό το ωραίο πάθο να βάζουν λεφτά σε κατασκευές κτηρίων στην Αμερική. Βλέπατε Έλληνες υποπιστές να έχουν κτίρια, το γράφανε και όλα αυτό, το γράφανε στα κρατιαπικές του. Έχει κτίριο στο Σικάγο, έχει κτίριο στον Ντάλλας, έχει κτίριο στη Νέα Υόρκη. 90% χρηματοδότηση και 10% τέτοια. Και βέβαια εκεί η αγορά πήγαινε κάπου χανόντουσαν άλλα κτλ. Οπότε ουσιαστικά πέραν της οικονομοτεχνικής ανάλυσης και βεβαίως είναι ανάλογα τα παράμετρα που θα βάλεις, όπως μας είπε ο Βέγκας. Γιατί και το 20% return equity, νησάφουμε. Όταν όλος ο πλανήτης σήμερα ένα return equity στο 2 και 3%, γιατί ρε φίλε, εσύ θέλεις ένα 20%. Έτσι, μπορείς να ζήσεις και με ένα 6%. Δηλαδή όλα αυτά χτυπιούνται. Έτσι. Λοιπόν, ο κίνδυνος για νέες παραγγελίες είναι ξέρω ποια είναι η δουλειά μου, ξέρω ότι κάποια στιγμή θα ανέβει η αγορά, έχω λεφτά γιατί μου τα έδωσε ο Θεός στη δεκαετία του 2000, οπότε ξαναγοράζω βαπόρια και πιστεύω ότι θα πάει καλά. Τι λέτε, Νίκο? Οπότε είναι θέμα χρόνου. Υπάρχει επίσης δύο παράγοντες που υπάρχει λογική ότι οι εταιρείες παραγγέλνουν τα πόδια νεότερα με μεγάλο χρόνο παράδοσης προκειμένου να μην υποφέρουν αυτό το 2-3 χρόνια maximum που πιστεύουν ότι μπορεί να υπάρξει αυτή η κρίση. Και πάλι και αυτό μπορεί να είναι self-fulfilling, με την έννοια ότι μπορεί να προσπαθούν να μετακινήσουν το πρόβλημα, αλλά στην ουσία απλά το πρόβλημα δεν γίνεται, δηλαδή ποτέ δεν λύνεται με τις νέες παραγγελίες. Οπότε για μας το νούμερο ένα θέμα είναι κατά πόσο θα μπορέσουν οι εταιρείες να υποστηρίξουν αυτή τη δυνατότητα αγορά. Νομίζω ότι δεν Κάνει μια ερώτηση. Ναι. Είναι... Κύριε Σολεκίδη, οι μελέτες δείχνουν ότι τα περισσότερα IPO γίνονται σε hard market, όταν η αγορά υπάρχει σε hard market. Οι περισσότερες τοποθετήσεις στο private equity είναι όταν η αγορά είναι σε hard market. Και ούτε και το ξέρω, έτσι. Απλώς είναι εδώ που το σκέφτομαι. Άρα λοιπόν εδώ έχω έναν equity participant, ο οποίος όταν δει το IPO θα το χτυπήσει σε μια hard market και όταν έρθει ο Γιώργος ο Ξεναδάκης και του λέει κοίταξε να δεις οι τιμές είναι πάρα πολύ χαμηλές, άρα you play the upside και ένα private equity fund θα βάλει όταν η αγορά είναι κάτω. Δηλαδή εδώ βλέπουμε μια συμπεριφορά ενός μετόχου, ο οποίος σε δύο διαφορετικά προϊόντα συμπεριφέρεται διαφορετικά. Ναι. Γιατί δεν έχω χρόνο, πέστε με λίγο. Είναι διαφορετικά πράγματα. Τελείως διαφορετικά. Ναι, αλλά είναι equity participant. Δεν είναι. Άλλο το
να πάω να αγοράσω έκτυπη υποχές στο κάθε κομμάτι. Ένας λόγος που θέλω να πω να πράγματι να κακό. Έχω δύο λόγια. Κάνετε πολύ φάνα. Διότι τα πράγματα που τη φάνης έχουν πολύ διαφορετικούς το να δεις στην αναφορά. Θα δώσουμε το τίας, θα βάλεις ένα μισθέρο, 30%, όχι, όχι, δηλαδή. Το private έχει πολύ διαφορετικές απαιτήσεις. Το private equity κάνει να έχει τις εκπομπές της εταιρείας, να έχει τη μάνα του. Άρα δεν είναι παράξενο. Μπορεί να είναι ο ίδιος, μπορεί να έχει είναι άλλο δεν είναι άλλο παγκόσμιο, είναι δύο τελώς διαφορετικά. Και Γιώργο, να γυρίσω πάλι στην Ελλάδα, επειδή ο Έλληνας στο τίτλο δεν έχει μάθει να δει τα ενία, βλέπω ότι και αυτό δεν υπάρχουν ακόμα πολλά private funds στην Ελλάδα. Προτιμά να δουλέψουν τον τραπεζί, προτιμά να δουλέψουν την αγορά, αλλά δεν θα πάει να δώσει τον κοντρόλ. Γιώργο, το θέμα, μιλήσαμε τόσο πολύ για Κίνα, για Ινδία και Ινδονησία και νομίζω ότι ένας από τους έξperts ίσα των ανατολικών κεφαλαίων αγορών θεωρώ. Η ερώτηση είναι εξή. Νομίζεις ότι είναι θέμα ορίμανσης γιατί αναπτύσσονται το debt market ενώ δεν βλέπουμε equity market ακόμα. Είναι θέμα οριμανσης. Υπάρχει μεγάλο equity market, αλλά υπάρχει και local αγορά. Από εμάς, παραδείγματος, δηλαδή άμα πούμε ένα IPO, δηλαδή η κεφάλαια μας θα πάει προς την Αμερική. Οκ. Πρώτα απ' όλα, εκεί περιμέναμε να γίνουν το reform που έγινε, πώς θα καινούργιους νόμους που διατάξεις να επιτρέπονται ξένες εταιρείες, Σανχάι κτλ. Δεν επιτρεπόταν μόνο στο Hong Kong, Σιγκαπούρη, Hong Kong. Τώρα άνοιξε από τον Νοέμβριο η Σανχάι. Θα περάσει λίγο χρόνο για να οριμάσει εδώ. Μιλούσαμε με το Securities China Development Bank of Press. Πρέπει να το. Ενώ το πίστευα ότι υπερχόταν και μέσα στο 2013, εγώ νομίζω ότι θα το 2014 θα έχουν τις πρώτες εταιρείες. Αυτή τη στιγμή αυτό που είναι εύκολο είναι ένα Έλληνα να κάνει ένα partnership με έναν Κινέζο, ο οποίος είναι 2-3 χρόνια και στην πιάτσα ή ίσως και παραπάνω, αλλά να έχει το Chinese name μπροστά και να πάει να σηκώσει μετά στα χάρη. Και από εκεί ύστερα υπάρχει τεράστιο appetite για να βάλουν λεφτά. Απλώς όμως αυτό είναι και διαφορετικό μεγάλο. Καμία σχέση. Επειδή πέρασα μια διαδικασία σε όλη διετή, η οποία δεν είναι σχόλια, αλλά δεν έχει σημασία. Από μια εταιρεία που δοκίμασε. Εντάξει, σίγουρα τα ρώτησα να δουλέψω στην Αμερική και στο τέλος είναι πολύ πιο αλλά το μετάλλευτο αυτό, σαν την επαφή είναι η διαφάνεια που θέλουν, η ασφάλιση. Ναι, αλλά εκεί είναι που αλλάζει. Αυτό το παράδειγμα. Ίσως επειδή δεν Δεν έχει εμπειρία. Δεν θέλαμε την εμπειρία. Να πάει ο ρυθμιστής τώρα και σου λέει όχι εδώ, εμείς θέλουμε το αντίστοιχο πλάνο που έχει το Sector το Taxi στην Αμερική και έτσι θα πάρουμε ξένες. Γιατί το εσωτερικό το καθαρίζουμε. Σου λέει το εσωτερικό, άμα ο Κινέζος πάει να πληρώσει την κρατική τράπεζα, δεν κάνει. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, πρέπει να τα σταματήσουμε γιατί ο χρόνος πήγε πολύ παραπέρα. Εμείς ήμασταν εντάξει στον χρόνο μας όσον αφορά το πάνελ. Το προηγούμενο πάνελ ήταν εντάξει. Επειδή έχουμε πάρει από όλους σας τις διευθύνσεις και τα email σας και όλα αυτά τους παρευρισκομένους, εγώ σας υπόσχομαι σαν leader αυτού του πάνελ, θα σας καταστείλουμε SMS όταν θα ξαναπούμε την επόμενη φορά οι 4 μας μαζί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.